ότι δεν έχει καμία σχέση ο μηχανικός με τον χειρουργό, απόλυτα αληθές δεν είναι. Γιατί και οι δυο χρησιμοποιούν και το μυαλό και τα χέρια. Κατά συνέπεια, είναι αλήθεια ότι μικρός και μέχρι τα 17 μου ήθελα να γίνω μηχανικός στα καράβια. Έτσι λοιπόν, από την 5η γυμνασίου θα έπρεπε να φύγω να πάω στη σχολή εμπορικού ναυτικού στον Ασπρόπυργο και εκεί είχα στρέψει όλη μου την προσοχή και όλες μου τις προσπάθειες από τα 14 μου μέχρι τα 17 μου. Σε όλες μου τις διακοπές πήγαινα σε ένα σεργείο αυτοκινήτων απέναντι από το σπίτι μου και φτιάχναμε κάτι παλιά ρώσικα αυτοκίνητα, κάτι Volga, Moskowitz και τέτοια, γιατί έλεγα ότι δεν μπορώ να πάω στη σχολή και αν μην ξέρω να πιάσω ένα κλειδί. Να, ας πούμε αυτές τις ιστορίες, κυρίες και κύριοι, εγώ δεν τις ήξερα. Έτσι. Οπότε κάποια στιγμή, επιστρέφοντας από το σχολείο, μου είπε η μητέρα μου: άφησε τη σάκα σου εδώ και πάμε γρήγορα, γιατί μια θεία μας είχε ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας, θα τη χειρουργούσανε, μπορεί να μην τα καταφέρει να ζήσει. Οπότε, ναι, πήγαμε λοιπόν σε αυτή την κλινική, περιμέναμε 2-3 ώρες απ' έξω, τη βγάλανε τη γυναίκα αυτή από το χειρουργείο, με πολλά σωληνάκια. Είδα κάτι νοσοκόμους εκεί, με κάτι γαλότζες άσπρες, κάτι ποδιές, κάτι μάσκες, κάτι καπέλα. Πολύ κινηματογραφικό. Και αυτή η γυναίκα ήταν ζωντανή, οπότε είπα: για δες τώρα, τι την κάνανε αυτή, την ανοίξανε, την κόψανε, τη ράψανε, τη φτιάξανε, όπως και μια μηχανή. Την ανοίγεις, την επισκευάζεις και ξαναλειτουργεί. Και τότε μου μπήκε η ιδέα. Ήταν ένα κάλεσμα, μου μπήκε η ιδέα να γίνω χειρουργός. Δεν σκέφτηκα τη λέξη γιατρός, σκέφτηκα τη λέξη χειρουργός. Για να γίνω χειρουργός έπρεπε πρώτα να γίνω γιατρός, να περάσω από το πανεπιστήμιο και από την ιατρική σχολή. Έτσι έχει αυτή η ιστορία.